Γεια σας, είμαστε εδώ πέρα σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε τένις. Τένις. Μπράβο. Το κάναμε. Μπράβο, το κάναμε. Δεν βλέπετε καλά λίγο. Εντάξει, τώρα βλέπετε. Παίζουμε τώρα τένις. Λοιπόν, αυτό το βίντεο πόσο λέτε να το κάνω? 4 λεπτών. 4 λεπτών εκεί πέρα. 4 λεπτά περίπου. Ξέρω, δεν θα το κάνω. Ή παραπάνω. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα δούμε. Μόλις το νικήσω. Μαθαίνουμε εδώ πέρα. Τι ωραία λες και δεν ξέρω. Τώρα θα μου πείτε δεν ξέρω πώς να κάνω σπίδα στο box. Και δίκιο θα έχετε. Που το καλύτερο να μάθει. Αλλά το τένις είναι πιο εύκολο. Πιο εύκολο το τένις. Δεν μπορείς να φέρεις και την μπάλα στη μάπα του. Τι θέλεις? Φόλ και φόλ. Φάουλ μήπως είπε. Εγώ άκουσα φούλ. Φάουλ έγραφε πάντως. Το είδατε? Το είδατε? Δεν σας το ξαναέχω πει τι είδα. Να μάθετε να το βλέπετε. Τώρα θα μου πείτε κακό. Καλά θα μου πείτε. Βαριέμαι. Το ακούτε φω? Το λέει παιδί. Φω το λένε. Και με νίκησε. Κοίτα το. Α, τώρα αυτός λέει. Τι ωραία. Τώρα θα σε νικήσω. Άιντε, πήραμε 15 πόντους. Είμαστε και στο τένις. Τώρα δεν μου πείτε ηλεκτρονικό είναι. Πιο δύσκολο είναι το κανονικό όμως. Μόνο 1-2 φορές έχω παίξει τένις. Κάπου εκεί. Και μερικοί με ζαλίζουνε να βγαίνω κι εγώ μπροστά στο βίντεο. Θέλω να σου πω κάτι. Καλύτερα να μην βγαίνω εγώ γιατί βλέπετε όλη την εικόνα και είναι καλύτερα. Τι πιστεύετε εσείς? Να με πείτε στα σχόλια. Εγώ λέω καλύτερα είναι έτσι. Δεν με βλέπετε εμένα και βλέπετε το βίντεο. Απλά μ' ακούτε. Κοίτα το. Καλά, εμείς δεν κερδίσαμε. 15. Τι έγινε? Α, όχι, τώρα θα τον νικήσω. Κοίτα. Λοιπόν, τώρα μου νικήσει μία ακόμα φορά, άιντε. Τώρα μου με νικήσει πάλι, άιντε. Αν με νικήσει πάλι το κλείνω, άιντε. Με ζάλισε και δεν ξαναπαίζω. Είδατε τι ακούστηκε? 30 πήρε. Φόλ το ακούγεται, να ξέρετε. Είναι η φάουλ που λέει φόλ. Φόρτι. Φόρτι. 40. Τι ωραία. Όχι, δεν θα βγω 0. Μου σπάσει τα νεύρα, άντι. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Αλλά και άλλο gaming βίντεο, όχι τένις, άλλο παιχνίδι. Άμα μας gaming βίντεο πάλι θα κάνω πιο μετά νομίζω. Like και subscribe κάντε, άμα δεν ξέρετε τι είναι το subscribe είναι εγγραφή. Αυτά. Γεια σας.